Όχι, αλλά δεν μπορεί να σε εκπλήσει σαν γεγονός. Με εκπλήσει. Και γι' αυτό το λόγο λέει κάποιος ότι και να. Δεν με νοιάζει. Δεν με νοιάζει. Ενώ ότι όταν πας σε ένα μέρος που έχει κόσμο, εσύ ζεις τη ζωή σου. Για όποιο λόγο, εσύ θες να πας να φας εκεί. Δεν κάθεσε να σκεφτείς ότι μπορεί κάποιος να με κάνει φωτογραφία. Εγώ μπορεί να κρίνω και εξιδίαν. Μου φαίνεται πάρα πολύ περίεργο. Δηλαδή, εγώ δεν θα το έκανα ποτέ αυτό. Να τραβήξω κρυφά μια φωτογραφία άλλους ανθρώπους και να τη στείλω στους δημοσιογράφους. Δεν σου έχει ξανατύχει. Όχι. Δεν μου ξανατύχει. Αντιλαμβάνομαι γιατί μου έτυχε τώρα, δηλαδή δεν είμαι και αφελής. Αλλά σαν φαινόμενο, το ότι μπορεί ο καθένας να τραβήξει μια φωτογραφία και να τη στείλει στους δημοσιογράφους. Εμένα μου έχει τύχει αρκετές φορές. Γι' αυτό. Εντάξει, δεν λέω ότι δεν συμβαίνει. Προφανώς και συμβαίνει, αλλά. Όχι, ενώ. Εσένα έχει... πώς σου φαίνεται αυτό, στο αεροδρόμιο, κάπου. Εντάξει, γίνεται από τη στιγμή που γίνεται το αποδέχεσαι. Δεν μπορεί να μην κάνει τι δουλειέ σου. Δεν απαραίτητο ότι επειδή γίνεται κάτι πρέπει ο Σόνικ και να το αποδεχτεί. Εμένα αυτό σαν κίνηση μου φαίνεται πολύ περίεργη. Δηλαδή, είναι άλλο να τραβήξει μια φωτογραφία, έστω και κρυφά. Κοίταξε να δει. Από τη στιγμή όμως που συμβαίνει, αν με ρωτά τη δική μου γνώμη, όπως εγώ. Δεν σου λέω ότι εγώ θα το έκανα και εγώ δεν θα το έκανα ποτέ. Βέβαια, εγώ ανήκω σε μια άλλη δουλειά και σε έναν άλλο χώρο, όπως και εσύ, που η φύση είναι τελείως διαφορετική. Αλλά όπως εγώ κάνω ζωντανό πρόγραμμα και λέω καλημέρα σας, τι κάνετε, σε όλο τον κόσμο. Έτσι, όταν κι άλλος θα με βγάλει μια φωτογραφία, δεν μπορώ να βάλω εσάς δεν θέλω να με βλέπετε, εσάς θέλω να με βλέπετε. Δηλαδή, από τη στιγμή που εγώ απευθύνομαι σε όλο τον κόσμο, είναι μέσα στα πλαίσια της δουλειάς μου, είναι ακόμα και αυτό να το δεχτώ. Είναι μέσα στα πλαίσια της δουλειάς σου να σε τραβάνε φωτογραφίες κρυφά και να τις στέλνουν σε δημοσιογράφους. Οι απλοί είναι... άνθρωποι, όχι οι δημοσιογράφοι, φωτογράφοι. Μπορεί να ήταν και δημοσιογράφος, δεν το ξέρεις εσύ. Α, εντάξει, αν ήταν δημοσιογράφος, γιατί δεν πήρε το credit της φωτογραφίας και την έστειλε σε έναν άλλο. Ναι, δεν μπορείς να ξέρεις και να το ψάχνεις τόσο πολύ. Τέλος πάντων, που μπορεί να αυτό σε σαν κίνηση μου κάνει πάρα πολύ. Επειδή εσύ δεν θα το έκανες ποτέ σαν το ρέτα. Ενδεχομένως. Αλλά επειδή έχει ξαναγίνει αυτό και όχι με μένα, με φίλους μου που είναι σε αυτή τη δουλειά. Άρα και το έχεις όντως πάλι έχουν τραβηχτεί φωτογραφίες. Σαν φαινόμενο, αν θέλεις, μου φαίνεται περίεργο. Αυτό. Και τι. Σε ενόχλησε. Με ενόχλησαν οι συζητήσεις που έγιναν μετά. Δηλαδή το ότι ο καθένας. Ή το πήρες ρε παιδί μου όταν το έβλεπες. Συγγνώμη που σε διακόπτω. Ήσουνα cool, χαλαρή. Ή λίγο σφίχτηκες. Cool, χαλαρή δεν είμαι ποτέ όταν προβάλλονται προς τα έξω πράγματα της προσωπικής μου ζωής. Από την άλλη, δεν με ενόχλησε τόσο πολύ το γεγονός της φωτογραφίας, του φωτογράφου, διότι βγήκαν δύο φίλοι να φάνε. Δεν κάναμε, ξαναλέω, κάτι πολύ περίεργο. Οι συζητήσεις που έγιναν μετά από αυτό, κάποιες ξεπέρασαν κάποια όρια. Αλλά δεν μπορώ να κάνω κάτι γι' αυτό. Δηλαδή, ο καθένας μιλάει και... κρίνει τις καταστάσεις και μιλάει για πράγματα έτσι όπως εκείνος νομίζει και ξέρει. Δεν θα μπορούσα ποτέ να ελέγξω ολοκληρωτικά κάτι τέτοιο. Εγώ μπορώ να ελέγξω αυτό που κάνω εγώ και αυτό που λέω εγώ. Από εκεί και πέρα το τι μπορεί να πει ο καθένας σε σχέση με αυτό, δυστυχώς δεν μπορώ να το ελέγξω. Και εκεί κάπου ξεπεράστηκαν κάποια όρια και νομίζω ότι έχει πολύ συζητηθεί αυτό το θέμα. Αλλά εντάξει. Ίσως γιατί και εσύ είσαι ένα αγαπητό πρόσωπο, αλλά και ο. Δεν ξέρω, τον φωνάζουν Ντάνο ή τον φωνάζουν Γιώργο. Και ο Γιώργος είναι ένα πολύ αγαπητό πρόσωπο που έχει τον κόσμο που τον ακολουθεί πιστά. Ναι, το καταλαβαίνω αυτό και το σέβομαι. Από την άλλη, εγώ το βρίσκω σαν κάτι. Δηλαδή, εσύ λες ότι είστε φίλοι. Αυτό καταλαβαίνω τώρα εμέσως πλην σαφώς από την απάντησή σου. Ότι δεν υπάρχει κάτι άλλο μεταξύ μας. Ακριβώς. Είμαστε φίλοι. Ακριβώς. Απλώς θα ήταν αν, λέω αν. Ήσασταν μαζί, είναι και κάτι ευχάριστο. Δεν είναι κάτι το οποίο χρειάζεται και πολλή συζήτηση. Είναι κάτι ευχάριστο. Γιατί έχει και ένα love story από πίσω, εάν ίσχυε ότι εσύ είσαι η παρουσιάστρια της εκπομπής, ότι... Εντάξει, αυτά είναι όλα συμπτώσεις. Και το αν μπορούμε να μιλήσουμε για υποθετικά σενάρια πολύ. Το θέμα είναι ότι και εγώ και ο Γιώργος έχουμε βγει πολλές φορές, γιατί έχει ξαναπροκύψει στο παρελθόν αντίστοιχο θέμα όπου πιο παλιά αναρωτιόντουσαν τι και πώς. Είναι, δεν είναι μαζί. Ακριβώς. Απλώς ήταν η πρώτη φορά που ίσως υπήρχε φωτογραφία που ήσασταν μόνοι σας, ας πούμε, σε ένα πιο ρομαντικό περιβάλλον. Αυτό που το λες και τι άκουγες στην εκπομπή, τη θάλασσα και αυτά. Είναι ένα μαγαζί στη θάλασσα. Δηλαδή, όποιος πάει στη θάλασσα οπωσδήποτε είναι κάτι ρομαντικό. Ή όποιος, ας πούμε,
δίνει το μπουφάν του σε μια γυναίκα που κρυώνει, είναι πολύ περίεργο. Μα δεν είναι κακό, γιατί το βλέπει αρνητικά. Όχι, καθόλου αρνητικά εγώ δεν το βλέπω. Επειδή εντυπωσιάστηκαν κάποιοι και θεώρησαν ότι να, τη έδωσε το μπουφάν του, άρα τα έχουνε. Εγώ γενικά συναναστρέφομαι με κύριους. Και ένας κύριος, όταν θα κρυώσει η φίλη του, η γυναίκα δίπλα του, θα τη δώσει το μπουφάν του. Μου κάνει φοβερή εντύπωση, ειδικά από άντρες που άκουγα που τους έκανε εντύπωση το ότι είχα το μπουφάν. Είναι τόσο φυσιολογικό. Άρα είστε φίλοι. Είμαστε φίλοι. Απλά. Και έχουμε μια πολύ ωραία φιλική σχέση, αλλά μέχρι εκεί. Ωραία. Τι άλλο θέλεις να μας πεις? Εγώ? Για θέατρο. Θέατρο του χρόνου ενδεχομένως. Ήδη συζητάω πράγματα. Θα δω τώρα πώς θα εξελιχθούν. Θα κάνεις παράλληλα και τηλεόραση και θέατρο? Κοίτα, το τι θα κάνω του χρόνου τηλεοπτικά δεν το ξέρω ακόμα. Δηλαδή το Πανόραμα είναι μια εκπομπή που θα τελειώσει τώρα, μόλις τελειώσει το Survivor. Οπότε για του χρόνου θα συζητήσουμε, φαντάζομαι, με το σταθμό. Λίγη δηλαδή το συμβολό σου ή έχεις τριετές? Το συμβόλαιό μου είναι τώρα, μέχρι το τέλος, μέχρι το καλοκαίρι. Ναι, δεν είναι και για του χρόνου. Θα πρέπει να ξαναμιλήσουμε. Για να δεις τι θα κάνεις. Για να δούμε τι θα κάνουμε. Ναι. Αλλά φαντάζομαι μπορείς να κάνεις και το θέατρο και τη τηλεόραση παράλληλα. Αν μπορούν να συνδυαστούν μέχρι, όπως το κάνω όλα αυτά τα χρόνια. Θα ήταν ναι. Το ιδανικό σενάριο επαγγελματικά για σένα. Ναι, επαγγελματικά, αλλά πρέπει να συνδυαστεί και με το προσωπικό κομμάτι και τα παιδιά κυρίως. Οπότε, αν μπορώ να είμαι και στα δύο και ταυτόχρονα να μπορώ και να κάνω όλες μου τις υποχρεώσεις σε σχέση με τα παιδιά που είναι αυξανόμενες όσο μεγαλώνουν. Ναι, βέβαια. Εγώ θα σου ευχηθώ ό,τι καλύτερο. Ευχαριστώ πάρα πολύ και σε εσάς. Και σε εμάς. Ευχαριστούμε πολύ. Τελειώσαμε? Τελειώσαμε. Mm. Τι έγινε? Γιατί, παιδιά, να πούμε κι άλλα. Τι θέλεις να πεις? Τίποτα. Εντάξει, χαίρομαι πολύ που ήρθα, σας ευχαριστώ. Και 5:30 ώρα στον Sky, Survivor Panorama.